Γεια σας, GTP εδώ. Θα παίξουμε σήμερα το Slender. Μου το σύστησαν κάτι φίλοι μου, δεν είναι το κανονικό, είναι ένα διαφορετικό map. Δεν ξέρω ακριβώς τι γίνεται. Κάτι μου είπαν να τρομάξω ότι όταν το παίξω. Λοιπόν, κλειστοφοβία λέγεται λογικά η πίστα που παίζω. Γιατί λέγεται θα είμαι μέσα σε κανένα σενσέρι, κάτι τέτοιο, όχι. Τι είναι αυτό? Οκ. Ακούγονται τα βήματα. Θέλω να βρούμε τώρα εδώ πέρα κάτι 10 κλειδιά από ό,τι κατάλαβα. 10, πιθανώς είναι 10, πιθανόν. Δεν γίνεται να πηδήξω ρε. Με το space αφήνουν τέτοια. Δεν το ξέρα. Λοιπόν, δεν ξέρω τι ακριβώς κάνω τώρα εδώ πέρα. Λογικά αυτό από ό,τι κατάλαβα πρέπει να είναι λαβύρινθος. Ναι, πρέπει να είναι λαβύρινθος. Και τώρα αυτό εδώ τι είναι? Τι είναι? Έχει και τούβλα, αλλά έχει και θάμνους. Τρέχει με το shift. Είναι αυτό. Και όχι, θα κάτσω επειδή έχει πολύ ήλιο. Θα με κάψει η σελήνη. Ωραία. Ηλιοθεραπεία, βασικά σελινοθεραπεία πάω να κάνω τώρα γιατί πριν ήμουν κάτω το κιόσκι. Θα περάσω μέσα από... Όχι, δεν περνάει. Γιατί δεν περνάει ρε. Ποιος έκανε αυτό το άθλιο παιχνίδι και μην μπορεί να περάσει μέσα από τους τοίχους. Αχα. Να τη Σελήνη. Γεια σου Σελήνη. Μα τι είναι αυτό? Αγαλμένο. Κι άλλο κιόσκι πάμε. Το άγαλμα της ελευθερίας είναι αυτό, τι είναι? Δεν καταλαβαίνω ακριβώς. Το πήραν και το έβαλαν στο Slender. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Κλειδί είναι. Κλειδί! Βρήκα το πρώτο κλειδί. Το πρώτο πάρω όμως. Το πήρα. Άκου να άρχισε. Τι είναι αυτή η μουσική? Τι ακούγεται έτσι? Βοήθεια! Είμαι μόνος σε ένα λαβύρινθο. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Μαλάκα. Μακριά. Τι ήταν αυτό? Μακριά, φεύγουμε. Φεύγω. Σπονώ το κιόσκι που πήγα πριν. Άρα δεν πάω εκεί. Φεύγω από εδώ. Εδώ τι είναι? Από εδώ πέρα τον είδα. Φεύγω. Σελινοθεραπεία, βοήθεια. Σελήνη, μπορώ να καλώ τη δύναμή σου. Βοήθεια, με κυνηγάει, το νιώθω. Είναι από πίσω μου τώρα. Δεν γυρνάω. Τώρα άμα γυρίσω είναι από πίσω μου στάνταρ. Το πιστεύω. Οπότε τρέχα, φύγε. Ωραία χόρτα. Νόμιζα είναι κινητό άγαμα. Αυτό το άγαμα της ελευθερίας το κόψω ρε.
Πρέπει να το κόψω. Θα πάω να το κόψω τώρα. Ω, κάτι ακούγεται, τι ακούγεται σαν φίδι. Φιδούλη, φιδάκι, πού είσαι? Κι άλλο κιόσκι. Κι άλλο κιόσκι. Δεν είναι κανείς εδώ. Εκείνο το πράγμα που είδα πριν τι ακριβώς ήταν? Αυτός πριν είναι ο Slender. Αυτός ήταν. Δεν κοιτάω από εδώ. Δεν κοιτάω. Κοίταξε όμως. Ω! Τι έχει εδώ? Κάτι έχει εδώ. Σελήνη, βοήθησε. Βοήθησε! Βοήθησε με! Μήπως από εδώ έχω ξαναέρθει? Όχι έτσι. Άφησα ένα τέτοιο εδώ. Δεν ξέρω τι ακριβώς κάνει, αλλά δεν πειράζει. Νομίζω φωτίζει το χώρο έτσι. Όχι, δεν φωτίζει το χώρο. Κάτι άλλο κάνει. Το άγαμε της ελευθερίας, πάμε να δούμε τι κάνει. Πιστεύω να έχει φύγει εκείνος ο τύπος από εκεί πέρα. Κουστούμάτος. Με την άσπρη κοκκούλα, τι φορούσε δεν θυμάμαι. Άγαμε της ελευθερίας. Όπα, τι ακούγεται? Εγώ μήπως είμαι, περπατάω. Δεν είμαι εγώ, είναι ο τύπος στο παιχνίδι, το ξέρω, αλλά... Σε κάνει το παιχνίδι να νομίζω ότι μη μου πεις ότι είσαι εδώ, φίλε. Ωραία. Έφυγες έτσι. Λοιπόν. Γεια σου, Αγάμη της Ελευθερίας. Σε κοιτάω από πίσω τώρα. Φεύγω. Σε αφήσω πάλι μόνο. Μαζί με το εκείνο τύπο. Να κάνετε ό,τι κάνετε. Δεν ξέρω τι ακριβώς κάνετε. Όχι, δεν πρέπει να πήγα. Γιατί δεν τρέχει? Παιδιά δεν τρέχει. Παιδιά το είδατε το χέρι του, το είδατε το χέρι του, φεύγω, μακριά, τρέξε φίλε μου, γιατί άμα τρέξει πεθάνεις, το λέω σίγουρο, 100% φρέσκο πράγμα. Όχι, δεν μπορώ να πω από εδώ. Πρέπει να φτάσει στο κιόσκι, είμαι σίγουρος. Μη μου πεις ότι είναι κλειστό εδώ. Ουφ. Καλά, παιδιά, αυτός ο τύπος τι θέλει τώρα από μένα, ρε παιδιά, δεν μ' αφήνει. Δεν μ' αφήνει. Πάλι τον νιώθω από πίσω μου, σίγουρα. Είναι κάπου πίσω μου. Δεν γυρνάω. Δεν γυρνάω. Πώς μπορώ να πάω σε αυτό το κιόσκι? Εδώ ήταν που ήταν πριν. Μην μου πείτε ότι εδώ ήταν πριν. Μην μου πείτε ότι εδώ πρέπει να ήταν πριν. Άμα ήταν εδώ πριν, πεθάνω αυτή τη στιγμή. Όχι. Εντάξει, από εδώ πέρα πρέπει να μπαίνω στο κιόσκι. Πού είναι? Αμάν. Πώς είναι αυτός έτσι ρε παιδιά? Έχω ανατυχιάσει ολόκληρος. Μακριά, τρέξε ρε φίλε! Έρχεται από πίσω. Σελήνη. Αυτός έχει κεφάλι σαν τη Σελήνη. Συνεργός του είστε. Τρέξει σε παρακαλώ, τρέξει πιο γρήγορα ρε φίλε. Εγώ το άφησα αυτό. Να το πάρω. Δεν γίνεται να το πάρω. Γιατί ακούγεται αυτό το ντουν συνέχεια και με τρομάζει. Ρε πού άλλο μπορώ να πάω? Όπα. Είναι αδιέξοδος παιδιά, την κάτσαμε σίγουρα από πίσω μας. Νάτος παιδιά, νάτος, έχω ανατυχιάσει ολόκληρος, έχω υδρώσει. Νιώθω τον υδρότα να τρέχει στο σώμα μου. Μαλάκα. Έχω πεθάνει. Να το κι άλλο κλειδί. Δεν
πίσω μου. Δεν είναι από πίσω μου. Δεν μπορεί να τρέξει, παιδιά, δεν μπορεί να... Άμα με δει πέθανα. Άμα με δει πάει. Γιατί αυτός με σκοτώνει, τι κόλλημα έχει. Τρέχει, εντάξει. Μπορεί να τρέξει. Έχω ενθουσιάσει ολόκληρος. Δεν μπορώ. Τίποτα δεν έχει. Θέλω να βρω τα κλειδιά. Φέρτε μου τα κλειδιά, τίποτα άλλο. Δεν ζητάω τίποτα άλλο από τη ζωή σας. Μόνο τα κλειδιά και να μην δω αυτόν τον τύπο ξανά. Να το. Να το κλειδί. Και τώρα παιδιά είναι πίσω μου, έχω πεθάνει να το ξέρετε, είναι στάνταρ. Με το που βγαίνω παιδιά είναι εδώ. Να το, σας είπα, είναι εδώ. Είναι πίσω μου, είμαι νεκρός. Δεν μπορώ να το πω αλλιώς, δεν μπορώ να πηδήξω, πέθανα. Εντάξει. Παιδιά, είναι σίγουρο... Έφυγε ο πούστης. Τι μαλάκας κι αυτός. Δεν με είχε σίγουρα μεταξύ και έφυγε. Πολύ βλάκας. Πάπου δεν έχει τίποτα. Ω, παιδιά! Νάτος, το χέρι του το ωραίο, το άσπρο. Που το έχει σαν δεν ξέρω και εγώ τι. Είναι κάπου εκεί πέρα, άρα εμείς θα φύγουμε από εδώ. Δεν έχει άλλη ταχύτητα. Σταμάτησε. Δεν αποπίσουμε έτσι. Είναι μια φάση τρόμαξε. Τώρα αν εμφανιστεί μπροστά μου, report το παιχνίδι. Τι παιχνίδι βασικά, αυτό εδώ πέρα μόνο παιχνίδι είναι. Το μόνο που μοιάζει με παιχνίδι είναι σαν να είσαι first person shooter, κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω ακριβώς τι. Αλλά δεν μοιάζει. Μη μου πεις ότι από εδώ έχω πάρει το κλειδί. Όχι ρε, από εδώ το έχω πάρει, δεν το πιστεύω. Έχω βρει 3 κλειδιά μέχρι τώρα. 3 δεν έχω βρει. 3 δεν έχω βρει. Γιατί με αφήνει ήσυχο αυτό. Γιατί με αφήνει ήσυχο. Μήπως είναι εδώ πίσω. Όχι, δεν είναι εδώ πέρα. Όπα, μαύρη στο μάτι μου. Αυτό δεν πρέπει σημαίνει κακό. Είμαι σίγουρος σημαίνει κακό. Να το κι άλλο κλειδί. Τώρα, παιδιά, είναι... Πρέπει να έχω πεθάνει τώρα, δεν νομίζω. Όπα, άρχισε και κάνει μουσική γαμώ το. Παιδιά, μαύρησε οθόνη, αλλά πάμε από εδώ πέρα που δεν μαυρίζει οθόνη. Πάμε πολύ καλά, πολύ όμορφα. Τώρα παιδιά είναι από πίσω μου, στάνταρ, αφού μαυρίζει έτσι οθόνη. Δεν βλέπω εδώ πέρα. Συνεχίζω. Φυσικά βλέπω. Μαυρίζει οθόνη, παιδιά. Παιδιά πρέπει να είναι από πίσω μου τώρα. Παιδιά είναι από πίσω μου. Φεύγω. Με σμπρώχνει το νιώθω. Όχι. Μην πεις ότι είναι off. Δεν είναι αντίεξοδος. Όχι, μαύρισε. Γιατί το κάνει αυτό. Ξεφανίστηκε, τι έγινε. Ξεφανίστηκε. Ξεφανίστηκε ο άκρης. Το βλάκα. Μπροστά του μου εκεί ξεφανίστηκε. Πάμε. Ευχαριστώ φίλε, δεν θα πάρω. Ξεφανίστηκες πάλι, τι έγινε. Όπα, δεν εξαφανίστηκες, φεύγω, εντάξει. Ό,τι πεις. Ό,τι πει ο φίλος μας εδώ πέρα, ο Slender, ποιος είναι. Πώς είναι πας, τώρα θα σε βρω. Τώρα έχουμε σε βρω, σε σκοτώσω ρε. Τώρα. Και χαλάει φακός, τι γίνεται ρε παιδιά. Και δεν βλέπω. Τι κάνει. Φύγε μαλάκα. Φύγε. Οκ, ναι. Continue.